Πάμε. Μεγάλο κεφάλι μετά. Έτσι είναι. Πάμε. Ωραίος, έλα πάμε. Ήρεμα Νίκο, ωραίος. Πάμε. Έλα πάμε. Είναι μεγάλο το ψάρι. Πάμε. Φέρνε. Περίμενε γιατί. Μαλάκα μου παίρνει κάτι κεφάλια τώρα. Ήρεμα να μην πάσει κανένα βράχο. Ποιο εδώ, έλα. Λίγο. Φύγε, έλα εδώ. Κάτσε ρε. Συναδρίδα. Μπορείς, έλα γρήγορα, συναδρίδα πρέπει να είναι. Ναι, αλλά Φέρνε. μου πάει να βραχώσει κουτά. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα. Τι είναι αυτό. Μαλάκα μαύρο. Δεν ξέρω τι είναι, πολύ μεγάλο είναι. Είχε βάω. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα. Λαγόψαρο μαλάκα. Από το χλάδι πιασμένο. Όχι, γαμώ τη μάνα του. Τέρασε, στόπα, δεν στόπα. Φέρνε. Ότι μου πήρα κεφάλι μεγάλο και μετά. Φέρε. Ω μαλάκα, θεριό μαλάκα. Δύο, ναι, και καλό. Το γάμι. Κάτσε το άλλο. Το άλλο. Νομίζω ήταν ώρα να φύγουμε. Πώς αλλαγόφερα. Όχι ρε μαλάκα. Άνοιξε. Έρχεται. Τώρα τι είναι. Πάμε. Πάμε. Πέρασε! Μπράβο ρε! Πω μάνα μου! Μόνο στεναχωριώσου ρε μαλάκα! Έλα! Τράβα! Κάνε μια δηλώση! Κάτσε ψαρούκλα είναι αυτή. Τι λέει αυτό είναι ψάρι, μπράβο! 30 καλά! Κάτσε, μου φτιάξω καλά. Εντάξει μαλάκα το είδα που πιάστηκε! Ίσα! Λοιπόν, πρώτη συναδρίδα όλους από την ομάδα Short Jigging Σιτία. Φρένα! Έτσι είμαστε γάτρο. Και μεγάλο, τα φρένα λίγο. Την κάμερα εδώ. Βάζω το κεφάλι. Φέρ' το από εδώ, θα κατέβω κάτω. Από εδώ, άμα το μαλάρε μαλάκα άμα το κατεβαίνεις κάτω Έφυγε. Πλάκανες. Έλα Έλα ρε μαλάκα.